Κατά τα λοιπά, όλη αυτή η εγκληματολογία η οποία επιχειρεί να σαρώσει και την πολιτική ζωή και την δημόσια επικοινωνία, καλά κρατεί. Δεν θα μπαίνα στον κόπο βέβαια να κάνω το σχόλιο στο οποίο θα καταλήξω, αν δεν έβλεπα έναν δημοσιολόγο, ο οποίος και πολύ σαν και αυτόν, μάλιστα αυτός είναι και φίλος της Λέσχης Μπίλτεμπεργκ και εξαιρετικός παρουσιαστής των αμερικανικών θέσεων, να επαναλαμβάνει αυτά τα περί άβατου, των εξαρχείων και τα συναφή, όλα αυτά τα εύκολα, ξέρετε, όλα αυτά του σειρμού. Φαντάζομαι ότι με την ίδια λογική αποτελεί άβατο και υπεύκη, γιατί πριν από 15 μέρες επίσης εκεί είχε υπάρξει μια επίθεση σε αστυνομικό τμήμα. Και επειδή λοιπόν έχει γίνει πολύ κουραστική αυτή η ιστορία τώρα με τα άβατα των εξαρχείων, θα έρθω να συμφωνήσω με τον φίλο μου τον Γιώργη και να κάνω την παρατήρηση λοιπόν ότι σε αυτό το άβατο, εκεί δηλαδή στα εξάρχεια, καταρχάς να σημειώσω ότι με χωρίζει πολύ μεγάλη απόσταση από φίλους στα εξάρχεια, τουλάχιστον από αυτό που εκείνοι θεωρούν ως ιδεολογικό πρόσημο της παρουσίας τους χωρογεωγραφικοπολιτικά, για να το πω έτσι, σε αυτή την περιοχή. Παρ' όλα αυτά συμφωνώ με την διαπίστωση που γίνεται ότι, ξέρετε, στα εξάρχεια δεν συχνάζει εκείνη η πλειοψηφία, η συντριπτική των 130 Ελλήνων που είναι μπλεγμένοι με μίζες στην υπόθεση των εξοπλιστικών, στη λαιλασία του δημόσιου πλούτου ή αυτών των άλλων 130 οι οποίοι είναι στα Paradise Papers. Δεν νομίζω ότι πάνε στα εξάρχεια αυτοί, έτσι. Επίσης, μιας και μιλάνε διάφοροι για το άβατο των εξαρχείων, θέλω να πω ότι στα εξάρχεια δεν είχαν ποτέ το στέκι τους. Ούτε ο Τσουκάτος, ούτε ο Άκης, ούτε ο Μαντέλης, ούτε αυτός ο γνωστός καλός κόσμος που εδέχεται χορηγίες και εξυπηρετήσεις από πολυεθνικές και διάφορους πλουτοκράτες. Από όσο δεν μπορώ να υποπτευτώ, δεν ήταν στο άβατο των εξαρχείων που στήθηκε η γιάφκα, εκείνη η γιάφκα που σχεδίασε το έγκλημα του χρηματιστηρίου, το θυμάστε εκείνο το ρυφηφί. Και μπορώ να διαβεβαιώσω ότι δεν είναι το άβατο των εξαρχείων το στέκι εκεί που σχεδιάζεται η αρπαγή σπιτιών δανειοληπτών που έχουν φτάσει σε οικονομικό αδιέξοδο, δεν είναι εκεί που σχεδιάζεται η φορολογία, δεν είναι εκεί που σχεδιάζεται το ξεπούλημα της δημόσιας περιουσίας. Όμορφη που σε γειτονιά, το χωμάνα γλυκιά, που σε γέμισε ο καημός. Με τις σαβλές τις χαμηλές, τις γαζιές τις ψηλές, που σκορπίζουνε φωτιές.